Γεια σας παιδιά και σήμερα θα παίξουμε πέναλτις με την Ελλάδα. Πάμε. Άντε. Με ποια παίζει, με τη Σκωτία? Με τη Σκωτία. Πατάμε πρώτα. Ω, τερματοφύλακες. Πού λες ότι το στείλει? Δεν το πιάσω τερματοφύλακας εδώ της Ελλάδας. Πάμε λίγο. Τώρα βαράμε. Εμείς φέτο. Οπα. Γκολ 1-0, νικάει η Ελλάδα. Πάμε λίγο. Από εκεί. Έξω. Πάμε λίγο. Βαλτό. Θα το πιάσει. Το είπα εγώ. Αλλά δεν πειράζει παιδιά, νικάμε. Από εκεί. Στο γάμα ο Βλαχοδήμος την πιάνει. Το βάλει. Γκολ. 2-0 ή 2-1. 2-0. Από εκεί. Αν το βάλουμε νικήσαμε. Στο κέντρο θα το πιάσει. Στο κέντρο. Αν δεν το βάλει νικήσαμε. Ναι. Πάμε τώρα, παίξε. Τώρα αν και να τα στήσεις όλα έξω πάλι θα νικήσεις. Δεν πειράζει. Εξάλλου θα νικήσεις. Πάμε λίγο νίκη. Καλά ο αντίπαλος. Όπως πάντα. Γρήγορα. Και το βάζουμε και νικήσαμε 3-0. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Και από εμάς τα λέμε.